Γεια σας παιδιά, είμαι ο BM Syndics και αυτό είναι το καινούργιο μου κανάλι στο YouTube. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβαίνουν κυρίως gaming videos, σκετσάκια και ό,τι άλλο σκεφτώ εγώ. Γι' αυτό, για να με βοηθήσετε, θα μπορούσατε να πατήσετε ένα δυνατό like, subscribe και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι βίντεο θα προτιμούσατε εσείς κυρίως να ανεβαίνουν, για να ξέρω κι εγώ. Έχω ήδη σκεφτεί κάποια παιχνίδια στο μυαλό μου, αλλά μπορείτε κι εσείς να μου γράψετε μερικά. Γι' αυτό βίντεο θα ανεβαίνουν λογικά μόνο τα Σαββατοκύριακα, γιατί μόνο τότε θα είμαι πιο ελεύθερος, αλλά μπορεί και καμιά Δευτέρα ή Τετάρτη. Λοιπόν, αυτά έχω να πω. Ίσως τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!